Δεν είναι βέβαιο, δεν είναι καθόλου βέβαιο. Είναι σαφές ότι στο μέτωπο της μετανάστευσης οι πιέσεις θα συνεχιστούν, ενδεχομένως και να ενταθούν όσο καιρός παραμένει καλός τουλάχιστον. Επίσης είναι βέβαιο ότι η Τουρκία έχει ακόμα μπροστά της ένα δύσκολο δρόμο σε σχέση με τη Δύση, σε σχέση με τις ΗΠΑ, σε σχέση με το αίτημα το οποίο ουσιαστικά απευθύνει προς τη Δύση, αλλά ειδικότερα στις ΗΠΑ για εξοπλιστική και στο βάθος και οικονομική βοήθεια. Και τα συνέπεια, η επόμενη περίοδος θα είναι δύσκολη. Τώρα, οι συναντήσεις στις οποίες αναφερθήκατε είναι προφανώς σημαντικές, κάθε συνάντηση είναι σημαντική. Δεν πρέπει όμως να θεωρήσουμε ότι οι συναντήσεις από μόνες τους δείχνουν ότι ετοιμάζεται κάτι θετικό μεγάλο, ας το πούμε έτσι. Για τη Χάγη λέτε τώρα. Ναι, ή για οτιδήποτε άλλο το οποίο θα μπορούσε να είναι ένα σταθμός θετικός και όχι αρνητικός στα ελληνοτουρκικά. Για μένα τουλάχιστον δεν φαίνεται κάτι τέτοιο. Ο κ. Φιντάν, ο νέος υπουργός των εξωτερικών, όπως γνωρίζετε, διοικούσε την Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών τουρκική επί 13 χρόνια σχεδόν, το 2010 αν δεν απατώμε. Και έχει συμμετάσχει σε όλες τις καλές, κακές, σκοτεινές, μη σκοτεινές υποθέσεις που αφορούν και την Ελλάδα. Δεν είναι, θέλω να πω, ένα περιστέρι το οποίο ξαφνικά αντικατέστησε ένα γεράκι. Αντιθέτως δείχνει την επικράτηση της νέας μορφής του τουρκικού βαθέως κράτους, που είναι μια μορφή πλήρως συνδυαζόμενη με τις στρατηγικές του Ερντοάν, και αυτό εκπροσωπεί ο Φιντάν στο Υπουργείο των Εξωτερικών. Τώρα, να ξαναπώ ότι οι επαφές είναι χρήσιμες. Είναι επίσης χρήσιμο το ότι κερδίζουμε κάποιες εβδομάδες και μήνες με σχετική, το τονίζω, σχετική ηρεμία. Σχετική ηρεμία, στη διάρκεια της οποίας βεβαίως πεθαίνουν άνθρωποι έτσι, γιατί πνίγονται στο Αιγαίο, ενδεχομένως καίγονται στον Εύρο και συμβαίνουν πολλά και διάφορα φρικτά. Και ξέρετε, εδώ υπάρχει ένα θέμα. Η Τουρκία πλέον δεν επιθυμεί να κρύψει το γεγονός, να το πω απλά, ότι αποκλείεται να μην μπορεί να ελέγξει, αν θέλει, την παράτυπη μετανάστευση. Θέλω να πω ότι δεν θέλουν καν να κρύψουν το γεγονός ότι δεν το φροντίζουν να μην φεύγουν, γιατί θα μπορούσαν. Η Frontex έχει προτείνει και προσφερθεί να φτάνει μέχρι τα λιμάνια τα τουρκικά για να ελέγχει και να βοηθά τις τουρκικές ακτές. Έτσι, ξέρουμε μια σειρά από προτάσεις που δεν υιοθετήθηκαν από την Τουρκία. Κατά συνέπεια, εκεί θα έχουμε πρόβλημα και φαίνεται αυτό. Και αυτό το πρόβλημα δημιουργεί και πολιτικές αναταράξεις σε κοινωνίες, όχι μόνο στην ελληνική, σε κάθε κοινωνία. Βλέπουμε στον Εύρο τι γίνεται. Ενδεχόμενα κενά της κρατικής πολιτικής ή κενά του κρατικού μηχανισμού στον έλεγχο της παράτυπης μετανάστευσης δημιουργούν αντιδράσεις, ενδεχομένως αυτοδικίες, ό,τι μπορεί να φανταστείτε. Και αυτό δημιουργεί μετά ένα φαύλο κύκλο με τη σειρά του, ο οποίος ενδεχομένως δαιμονοποιείται κιόλας στα εσωτερικά πράγματα και επηρεάζει και την εσωτερική πολιτική. Άρα, για να απαντήσω πάλι στην ερώτησή σας πιο συνθετικά, δεν βλέπω να έρχεται μια ρόδινη περίοδος σε ελληνικές σχέσεις και θα ευχόμουν να κάνω λάθος. Έχω εξηγήσει και σε άρθρα μου στο παρελθόν, το πρόσφατο και το λιγότερο πρόσφατο, ότι και ο λεγόμενος δρόμος προς τη Χάγη είναι πάρα πολύ δύσκολος. Είναι πάρα πολύ δύσκολος γιατί προϋποθέτει, και εδώ πρέπει να είμαστε ακριβείς, προϋποθέτει την επικέντρωση, το focus, να το πω έτσι, στην προσπάθεια να πιστεί η Τουρκία να υπογράψει ένα συνυποσχετικό, το οποίο η ίδια για να πιστεί να το υπογράψει θα πρέπει να πάρει πάρα πολλά από εμάς. Και αυτό θα είναι λάθος. Εκτός αν υποχωρήσει. Αν υποχωρήσει η Τουρκία, ξανασυζητάμε. Έτσι. Αλλά δεν φαίνεται απολύτως κάτι τέτοιο, απολύτως τίποτα κάτι παρόμοιο ή τίποτα τέτοιο στο μέλλον. Καταρχάς, να δούμε αν μπορούμε να τα βρούμε, γιατί άλλο είναι να υπάρχει πρόθεση, άλλο είναι να φτάσουμε σε ένα θετικό αποτέλεσμα. Σίγουρα τα πράγματα είναι πολύ καλύτερα από ό,τι ήταν για παράδειγμα ένα χρόνο πριν. Να κάναμε την ίδια κουβέντα ένα χρόνο πριν, θα λέγαμε εντελώς διαφορετικά πράγματα. Είχαμε ένα περιβάλλον μεγάλης έντασης, περιβάλλον στο οποίο συνεχίζονταν ακατάπαυστες οι τουρκικές παραβιάσεις του εναέριου χώρου και πάει λέγοντας. Τώρα τα πράγματα είναι διαφορετικά. Νομίζω αυτό οφείλεται σε μια σειρά παραγόντων. Πρώτα απ' όλα, έχει αλλάξει το διεθνές περιβάλλον, ιδίως μετά την ρωσική εισβολή στην Ουκρανία. Τα πράγματα έχουν αναδιαταχθεί και έχει υπάρξει και ένα πολύ μεγαλύτερο ενδιαφέρον από την πλευρά ισχυρών παιχτών της Δύσης κυρίως, που πιέζουν και την Αθήνα και την Άγκυρα προκειμένου να κάτσουν σε ένα τραπέζι και να προσπαθήσουν να βρουν μια κοινά αποδεκτή λύση. Στο νέο ενεργειακό περιβάλλον, η δυνατότητα που θα παρήχε μια ελληνοτουρκική συνεργασία είναι προφανώς ευπρόσδεκτη σε σημαντικούς παράγοντες του διεθνούς συστήματος. Αυτό δεν σημαίνει από την άλλη ότι η Αθήνα και η Άγκυρα όντως θα καταρθώσουν να καταλήξουν σε μια κοινά αποδεκτή συμφωνία. Είναι επίσης πολύ σημαντικό ότι κατά σύμπτωση έχουμε δύο νέες κυβερνήσεις, ίδιες μεν, αλλά αναβαπτισμένες στη λαϊκή εντολή, και αυτό τους δίνει μια δυνατότητα να έχουν μεγαλύτερο περιθώριο, τέλος πάντων, ελιγμών και στο εσωτερικό ακόμη. Αλλά θα έλεγα να κρατάμε σε γενικές γραμμές μικρό καλάθι.
νομίζω ότι θα κρατήσει πολλά, είτε γιατί τα πιστεύει, αλλά και για διαπραγματευτικούς λόγους. Δηλαδή η Τουρκία εδώ και 50 χρόνια δεν είναι κάτι καινούριο, από το 1973-1974. Έχει γεμίσει ένα καλάθι με διεκδικήσεις. Και κάθε τόσο προσθέτει και καινούριες. Και αν το δούμε έτσι σε ιστορική προοπτική, θα διαπιστώσουμε ότι κάθε φορά που υπάρχει μια κυβερνητική αλλαγή στην Τουρκία, τώρα το έχουμε ξεχάσει αυτό γιατί ο Ερντογάν είναι 20 χρόνια. Ναι. Αλλά ο επόμενος δεν αναιρεί αυτά που έχει κάνει ο προηγούμενος και ο Ερντογάν το ίδιο έκανε. Προσθέτει και καινούρια. Άρα, εκεί που ξεκινήσαμε να έχουμε μια-δυο διαφορές, τώρα έχουμε φτάσει να έχουμε 10 ή 20. Μιλάμε για θέματα αμφισβήτησης κυριαρχικών δικαιωμάτων, όπως είναι η υφαλοκρηπίδα και η ΑΟΣ. Αλλά φτάσαμε στο σημείο να έχουμε αμφισβήτηση ακόμα και κυριαρχίας νησιών και όλα αυτά συνδέονται μεταξύ τους. Άρα δεν νομίζω ότι θα βγάλει κάποιος από το τραπέζι όλα αυτά. Θα προσπαθήσει από τουρκικής πλευράς να τα διαπραγματευτεί συνολικά, να έχει μια συμφωνία πακέτο ή να τα πάει όλα μαζί προς διευθέτηση, για παράδειγμα, στο Διεθνές Δικαστήριο, σε μια λογική ανατολίτικου παζαριού. Δηλαδή, όσα περισσότερο ζητάς, τόσα περισσότερο είναι πιθανό να πάρεις.